Το λοιπόν, παιδιά, απόψε θα δείξω πώς συλλέγονται τα μανιτάρια τη νύχτα. Το είχα πάντα στο μυαλό μου, αλλά το αποφάσισα. Κοιτάξτε. Έλα παρακαλώ κοντά. Κοιτάξτε πώς γυαλίζει το μανιτάρι. Κοιτάξτε πώς γυαλίζει. Κοιτάξτε. Το είδατε. Θα το συλλέξουμε. Έλα αγάπη μου να σε πάρω σπίτι, να με εγκρεωνείς. Το λοιπόν. Συνεχίζουμε εδώ, έλα σε παρακαλώ. Έλα εδώ. Εδώ είναι ο δρόμος, όπως βλέπετε. Εδώ είναι ο δρόμος και εδώ είναι τα μανιτάρια μας. Κάτι νυχτερινή συλλογή σκύβεις προς τα κάτω. Κάνεις μία έτσι και παίρνεις 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ ακόμα 1, 7. Έλα σε παρακαλώ από εδώ. Πού είναι το άλλο, το χάσαμε. Τα άλλα δύο που είναι. Έλα, ρίξε φως. Το ένα είναι εδώ. Θα το καθαρίσουμε να το βλέπετε. Το άλλο είναι εδώ. Έλα αγάπη μου. Έλα πάμε σπίτι να με εγκλείζαμε. Και εσένα αγάπη μου. Έλα και σήμερα μου. Καλή μου, χάσαμε. Ναι. Να πάρουμε και το άλλο εδώ, το ξεχάσαμε να μην το πατήσουμε. Так, show me. Okay, collect this. You have more or forgot? Yeah, there. Και τώρα γίνει η συλλογή. Το μανιταριό. Ένα. Εντάξει αγάπη μου, με κλαίεις να σε πάρω σπίτι, μάνα μου. Έλα αγάπη μου, έλα. Άντε. Άντε μωρά, θα συνεχιστεί το ταξίδι των μανιταριών μας. Καλή νύχτα σας.